και σύλλογοι και διοργανώσεις άλλων συλλόγων, οι οποίοι πραγματικά ήταν άψογοι. Μετά όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και ο κ. Παγορόπουλος, αλλά να πούμε όμως ότι βοήθησε πάρα πολύ και ο κ. Κούτρας του Ιουνού για όλη αυτή την προσπάθεια που έγινε, ο οποίος είναι και εδώ, μάλλον αυτή τη στιγμή. Το οποίο πρέπει να το τονίζουμε αυτό το πράγμα, διότι για να γίνει κάτι καλό, συνέχεια κάτι καλό, πρέπει να υπάρχουν πολλές συνιστώσεις, πολλές δυνάμεις. Ένας όσο και καλός να είναι, δεν γίνεται τίποτε. Πρέπει όλοι μαζί, αυτός που μπορεί δηλαδή στη τελική ανάλυση να πάρει ένα λιθαράκι στο οικοδόμημα που λέγεται σκάκι, σε αυτό να αξίζουν τα κύπελα και τα συγχαρητήρια. Ένας που αφαιρεί το λιθαράκι από το οικοδόμημα είναι αρνητικός. Δεν νομίζω να υπάρχουν αρνητικοί άνθρωποι. Λοιπόν, όποιος μπορεί να προσφέρει έστω και ένα λιθαράκι, λοιπόν, σε αυτό το οικοδόμημα, σε αυτή την προσπάθεια, πιστεύω ότι θα πάμε πολύ καλά. Ένα άλλο πράγμα θέλω να διαπιστώσω, ότι πέρα από την αρχαιότητα της οργάνωσης και όλους τους εκτελεστές, βλέπω ότι είδα τα παιδιά πολύ προχωρημένα σε σχέση με τον χρόνο, δηλαδή. Είναι οι πατράδες, οι γονείς, αυτή η ομάδα και τα παιδιά τους, λοιπόν, κατόρθωσαν μέσα σε 2 χρόνια και προσθέσαν αποτελέσματα τα οποία δεν τα λέμε έτσι θεωρητικά. Φάνηκαν και από τους αγώνες. Εμείς οι παλιοί μας άνοιξαν, ας πούμε, λοιπόν, πράγματι πολύ ισχυροί παίκτες. Και βλέπω ότι με τα σχολικά, με τα προσχολικά, με αυτά που έχουν γίνει, βλέπω ότι μπορεί το όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Ποιο είναι το όνειρο ενός συλλόγου σε μια πόλη όπως είναι η Λαμία? Και σε όλη την Ελλάδα θα έλεγα. Να φτάσουμε στη Λαμία, να μην λέμε πόσοι γνωρίζουν σκάκι, πόσοι δεν γνωρίζουν. Άμα φτάσουμε σε αυτό το πράγμα, θα είναι το ιδανικό. Γιατί σήμερα πόσοι γνωρίζουν πράγματα σκάκι στην Ελλάδα ή στην Λαμία? Εάν φτάσουμε στην που και πολύ, πιστεύω και αισιοδοξώ ότι με τις προσπάθειες του συλλόγου, να μην τους μαθιάσουμε δηλαδή εδώ που λένε, και αυτή την ομάδα που δουλεύει πάρα πολύ με την βοήθεια όλων, λοιπόν θα φτάσουμε ώστε να λέμε στη Λαμία ότι στη Λαμία δεν θα μετρούμε αυτούς που ξέρουν σκάκι, που γνωρίζουν, αυτούς που δεν γνωρίζουν, που θα είναι μια ισχνή μειοψηφία. Λοιπόν, έτσι. Ευχαριστώ. Το δεύτερο μέρος της σημερινής μας βραδής είναι το πώς περάσαμε από την παλιά ομάδα στη νέα ομάδα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν παραλάβαμε μια συγκινητική στιγμή για εμάς του Διοικητικού Συμβουλίου και όλων της ομάδας που εργαζόμαστε, πολύ συγκινητικό ήταν όταν παραλάβαμε το υλικό. Εγώ συγκινήθηκα πολύ γιατί ξέραμε από παλιά, ήταν μια ομάδα ισχυρή, έφτασε στην πρώτη εθνική, φόβος και ο τρόμος όλης της Ελλάδας και ξαφνικά παίρνω στα χέρια μου ένα χαρτοπούτι που λέει Φρόντζος Βασίλης απάνω, ήταν πολύ συγκινητικό να βλέπεις τα πουλια που κάθε αθλητής ήταν δεμένος. Κάθε αθλητής, και αυτό είναι πρωτόγνωρο για τη νέα γενιά, που αλλάζει σκάκια, να λες και είναι που κάμισα, είχε τα δικά του τα πουλια, έπαιζε με τα δικά του τα πουλια, τα πρόσεχε, τα φύλαγε, μπορεί και να τα καθάριζε κιόλας, δεν ξέρω. Τα κουτιά τα παλιά, ρολόγια που ίσως για άλλους δεν έχουν καμία αξία, τα κουβάλαγαν κάποιοι από εσάς, τα κουβάλαγαν από ξένες χώρες, αυτά από τη Σοβιετική Ένωση, ο φίλος μας ο Αντώνης, με μεγάλη χαρά από το ειστέρημά του μεταφέρει στο σύλλογο για να έχει ο σύλλογος ρολόγια. Εμείς αυτά είναι κοιμήλια και θα τα κρατήσουμε στη καρδιά μας. Το Συμβούλιο, τον Φρόντζο τον Βασίλη, να τον ονομάσει επίτιμο πρόεδρο. Κύριε Βασίλη, σας παρακαλώ και θα παρακαλέσω τον αθλητή, γιατί περνάει η σκητάλη από τη μια γενιά στην άλλη, την απονομή θέλω να κάνει ένας μικρός αθλητής μας, να παραδώσει το σύμβολο αυτό στον κύριο Φρόντζο, τον Τούλια τον Χρήστο.
κατάλληλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βέβαια δεν είμαι άνθρωπος στον τίτλο, ούτε επιλεγάω πίτσα, ούτε οτιδήποτε. Εμένα με ενδιαφέρει πάντα και εμένα δηλαδή το σκάκι. Η αγάπη στο σκάκι ήταν όλη μου από 10 χρονών παιδί. Πάλιψα για αυτό το σκάκι. Λοιπόν, μαζί με τους στενούς μου συνεργάτες, οι οποίοι άλλοι είναι εδώ, άλλοι δεν είναι, γιατί στο σύλλογο αυτό, όπως προανέφερα, έχουν προσφέρει πάρα πολλοί άνθρωποι. Δηλαδή, πιστεύω ότι αυτή η τιμή δεν είναι μόνο σε μένα, αλλά είναι σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι δούλεψαν. Είναι αφανείς οι ήρωες. Δεν θέλω να τους αναφέρω γιατί είναι πάρα πολλοί. Βέβαια, υπάρχουν πάρα πολλοί στενοί συνεργάτες, για λόγους ευλόγους δεν τους αναφέρω, αλλά εσείς τους καταλαβαίνετε, οι οποίοι παλέψαμε όλα αυτά τα χρόνια, βέβαια, και όπως και τα υλικά, όπως λέμε εμείς, ότι θέλω να είμαι μηχανικός, το σίδερο έχει ένα όριο. Όταν το τραβάς είναι το όριο της έλασης. Σπάει κάποτε. Δεν μπορεί να προσφέρει περισσότερα. Γι' αυτό παραδίδουμε τη σκητάλη στη νέα γενιά. Το θέμα είναι το timing. Πότε θα μπορέσουμε να προσφέρουμε. Εκεί λοιπόν δεν ήμασταν τόσο πολύ σωστοί. Τώρα, με την απονομή αυτής της ιδιότητας, έχω δύο συναισθήματα. Συγκίνηση από την πλευρά. Και πιστεύω ότι η τιμή ανήκει σε αυτούς που γνωρίζουν και αναγνωρίζουν τους άλλους. Όχι στο αυτό. Δηλαδή στον δωροδόκο, όχι στον δωροδέτη και στον δωροδόκο. Αυτός που δέχεται. Ναι, τα παιδιά. Διότι αυτοί που καταλαβαίνουν εντός ή εκτός από τις αξίες και τις επιβραβεύουν, σε αυτούς ανήκουν λοιπόν και τα μετάλλια και τα ροδέα όπως προανέφερα. Λοιπόν, συγκίνησα από την άλλη πλευρά και από την άλλη διαπιστώνουμε ότι το έλλειμμά μας, δηλαδή τι δεν κατορθώσαμε. Δεν ήμασταν τέλειοι. Βρεθήκαμε και μεγάλων δυσκολιών, δεν κατορθώσαμε να δώσουμε τη σκητάλη όταν έπρεπε για να έχει μια συνέχεια, γιατί παιδιά του σκάκι δεν είναι μια συνέχεια, δεν κάνει κοιλιά. Ένας αθλητικός σύλλογος ειδικά, όπως είναι αυτό το κορυφαίο κλιματικό άθλημα, δεν μπορεί να κάνει κοιλιά. Δηλαδή πρέπει να υπάρχουν συνεχιστές, διότι άμα σταματήσει κάτι, σταματάει και μετά δύσκολα επαναρχίσει. Βέβαια, κάτι μένει. Ταυτόχρονα, οφείλω να ομολογήσω ότι να ευχαριστήσω πάλι τους στενούς μου συνεργάτες, τους παλιούς όρους, και όσοι είναι εδώ και όσοι δεν είναι, που λείπουν είτε έτσι και αλλιώς. Επίσης, για να φτάσω εδώ πέρα, οφείλω να ομολογήσω κάτι που δεν το έχω πει ποτέ μου. Να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, η οποία με βοήθησε πάρα πολύ και ειδικά τη γυναίκα μου, τη σύζυγό μου. 15 χρόνια τώρα, λοιπόν, και με ανέφερε. Γιατί έφευγα μήνες και εβδομάδες στους αγώνες. Είναι πολύ δύσκολο πράγμα, λοιπόν, να είναι σύζυγο. Που δεν παίζει. Πρόεδρε, αυτό ισχύει και για τις δικές μας σύζυγους, Οπότε ευχαριστώ για πρώτη φορά γίνεται αυτό το πράγμα. Ευχαριστώ που με ανέχετε τα παιδιά μου και τη δουλειά μου γενικώς, αλλά και τη γυναίκα μου. Λοιπόν, ένα άλλο και κλείνω. Ο Σύλλογος για να συνεχίσει, πέρα από την φιλότιμη προσπάθεια που χρειάζεται από όλους μας, ειδικά από το Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό και θαυμάσιο, χρειάζεται και μια οικονομική προσπάθεια, μια ενίσχυση. Εγώ θέλω αυτό που έζησα αυτές τις μέρες, που είναι από τα καλύτερά μου, είπες, Πρόεδρε, ότι για να γίνει χορηγός κάποιος που είπατε στο Συμβούλιο πέρα από 100 ευρώ, θέλω 150 ευρώ. Ο Φρόντος θα παρακολουθεί ένα κύπελο στα παιδιά σε όλους και φιλότιμο, δεν θα το ονομάσω αυτό. 150 ευρώ έχετε λοιπόν. Και ό,τι άλλο μπορείς να πάρει, πάντως σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω με τη σειρά μου αυτό που δεν πριν ο κύριος Φρόντος, ο επίδημος πρόεδρος μας, ότι υπάρχουν εμφανείς ήρωες. Ένας από αυτούς είναι παρόν. Είναι φανερός ήρωας. Είναι ο Γιάννης ο Κούτρας, ο οποίος έχει φέρει όλα τα μέσα της παιδιά. Στην αίθουσα για να παίξουμε σκάκι. Μας ανέχεται όλες αυτές τις μέρες για τις άλλες δουλειές που έχει να κάνει. Έφερε τα δώρα, όπως είπα πριν, τα βιβλία και τα λοιπά για τα παιδιά.
Κύριε Κούτρα, ευχαριστούμε και ελπίζουμε να είσαι συνεχώς στο πλευρό μας. Είναι πολύτιμη η συμβολή σου. Συγκινούμε πάρα πολύ σήμερα γιατί έχουν έρθει άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι σκακιστές, όμως είναι γονείς παιδιών, οι οποίοι ως φοιτητές σήμερα δεν είναι εδώ. Η κυρία Γερασοπούλου. Η κυρία Γερασοπούλου είναι σημαντική προσπάθεια η παρουσία σας εδώ. Η κόρη της έπαιζε στον Όμιλο, πήγε στο Πανεπιστήμιο πέρυσι ή πρόπερσι. Πέρυσι εν τούτης, όταν έμαθα ότι έχουμε τη γιορτή, ήρθε η καρδιά όλων και μια φορά σκακιστής στο σόλ, πάντα σκακιστής. Αυτό είναι το νομίζω το. Ευχαριστώ πολύ την καθηγήτρια που είναι εδώ, το Παγκράτη ήρθε. Για τα παιδιά, για το άτομο είστε εδώ. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Και το τρίτο και τελευταίο θέμα της σημερινής μας γιορτής είναι ο προγραμματισμός, μια άτυπη γενική συνέλευση. Και λέω άτυπη γιατί δεν παρακολουθήσαμε το καταστατικό επακριβώς. Συνήθως εμείς οι άνθρωποι που δρούμε δεν έχουμε πάντα το μυαλό μας στις γραφειοκρατίες. Γι' αυτό είναι άτυπη γενική συνέλευση για να κουβεντιάσουμε όλοι μαζί. Αποφασίσαμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο ότι δεν θα λειτουργούμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο πλέον, αλλά σαν ομάδα ανθρώπων. Δηλαδή, όποιος από εσάς θέλει, γονιός, φίλος κλπ., θα μπορεί να μας το πει και να συμμετέχει σε όλες τις προγραμματισμένες και μη προγραμματισμένες συγκεντρώσεις του Διοικητικού Συμβουλίου, ώστε να λέμε ισότιμα τη γνώμη μας προς όφελος των παιδιών της πόλης και γενικότερα του Σκαπιού και του νομού. Άρα λοιπόν, όποιος θέλει από εσάς μπορεί να αποφασίσει οποιοδήποτε θέλει. Είμαστε μια ομάδα δράσης για το Σκάπιο. Θα τα πούμε από σήμερα στους φίλους, εγώ τον καταργώ. Μας φτάνει ο Διευθυντικός Πρόεδρος, τον αγαπάμε και μας φτάνει. Θέλω από εσάς, αν θέλει σε 2 λεπτά, να μας πείτε ό,τι νομίζετε ότι θα βοηθήσει στην όλη αυτή η προσπάθεια, σαν ομάδα πλέον, παρά σαν τι ο καθένας. Καταρχήν, ο Γιώργο του Παπαδόπουλο που μας έβαλε οικογενειακώς στο πνεύμα του Σκακιού, μας έβλεψε. Να ευχαριστήσω τα παιδιά μου και γενικά την οικογένεια, γιατί αυτά είναι που με έκαναν να ασχοληθώ λίγο με το Σκάκη, το οποίο μπορώ να πω ότι με έχει ενθουσιάσει. Να δώσω συγχαρητήρια και εγώ και κάποιους αφανείς ήρωες που ήσουν χάρη με τους διοικητές της διοργάνωσης αυτής, τον κύριο Πάνο και να πω ότι παρόλο τους σκληρούς ανταγωνισμούς που υπήρχαν εδώ σε αυτό το πρωτάθλημα, τις σκληρές παρτίδες που παίχτηκαν, νομίζω ότι κυριάρχησε κάτι το οποίο μας δίνει τη δύναμη. Και μέχρι τώρα, αλλά πιστεύω να μας δώσει στη συνέχεια περισσότερη δύναμη. Αυτό είναι η ενότητα. Δηλαδή, είμαστε ενωμένοι, είμαστε ένας δυνατός όμιλος και πιστεύω ότι όλοι θέλουμε να γίνουμε δυνατότεροι. Γι' αυτό για να γίνει πρέπει και να βελτιωνόμαστε ατομικά ο καθένας, σαν παίκτης, σαν άνθρωπος, αλλά να είμαστε και όλοι μαζί μια καλή ομάδα, ενωμένη και καλή παρέα. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό για να έχουμε περισσότερες επιτυχίες και να χαιρόμαστε κυρίως περισσότερο το Σκάκη και τα πάντα στη ζωή. Αυτά. Ευχαριστούμε. Ο φωτογράφος ο κ. Δούλιας μας χάρισε μόλις τώρα ένα πολύ ωραίο σκίτσο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και από πίσω έχει και ο γιος του ζωγραφίσει, λέει και εγώ αυτό το δικό μου. Χρήστος, ευχαριστούμε. Μας τροφοδοτούσε συνεχώς με αναψυκτικά για να ψηφίσει τον εγκέφαλο. Και θέλω να ευχαριστήσω πάνω από όλους μέσα από την καρδιά μου τον Αντώνη τον Κέβα, έναν άλλον αφαμιό, ο οποίος τα παιδιά μας σας όλο τον χρόνο, όλα τα χρόνια τους έκανε μαθήματα Σκάκη. Και μόνιμος. Εδώ είναι μετά από τη γιορτή μας μπορείτε να απολαύσετε τα αναψυκτικά και όλα αυτά και όποιος θέλει, αποφασίσαν οι παλιοί και θα ακολουθήσουμε εμείς οι νέοι, να πάμε κάπου να ρεφενέ να φάμε, δεν νομίζετε τι. Σας ευχαριστώ πάρα